για οι μαλακίες που έχουν υποθεί για την και καλά έχθρα επιστήμης και θρησκείας. Και επειδή ο καπιταλισμός υποκρίνεται, όπως όλα τα αποκοίηματα του μοντερνισμού, πως εδράζεται πάνω στον αντιδογματισμό. Μαλάκα μόνο παπάντζα. Ξαφνικά ανακαλύψαμε το 1890 ότι η επιστήμη και θρησκεία μισιούνται, ενώ δεν υπήρχαν καν μέχρι το 1700, ξέρω εγώ. Κι αν πούμε, ναι, αλλά κάτι υπήρχε, πίστη, πείραμα, κάτι. Αυτό κρύβει τις τεράστιες εμπειρικές διαφορές μεταξύ τους, τον τρόπο που εκφράζονται ως πρακτικές και αλληλεπιδρούν με τις κοινωνίες τους πριν σχηματιστούν σαν επιστήμη και θρησκεία. Και θα το ξαναπώ, μέχρι πρόσφατα πουλάγαμε τον παπά ότι το σπερματοζωάριο κατακτά το άριο. Πετάμε πάνω στη δίθεν αντικειμενική επιστήμη όλο τον εμετό της δίθεν ορθολογικής πατριαρχίας των δύο προηγούμενων αιώνων. Στο πώς φέρονταν η θρησκεία και η επιστήμη θα κολλώσουμε. Υπάρχει ο Πίτερ Χάρισον, ένας καθηγητής Αυστραλός που είναι στη Νέα Ζηλανδία αυτή τη στιγμή, είχα την τύχη να τον γνωρίσω, και στο Magnum Opus του Territories of Science and Religion έχει δείξει αυτό ακριβώς. Πως όσοι ιστορικοί επιχειρηματολογούν υπέρ κάποιας δίθεν πολεμικής ανάμεσα στην επιστήμη και τη θρησκεία, είναι σαν να λέμε ότι το 1500 υπήρχε πόλεμος Τουρκίας-Αιγύπτου π.χ. Για πληροφόρησή σας, το 1500 δεν υπήρχαν η Τουρκία και η Αίγυπτος. Εντάξει, σχηματίστηκαν με τη μορφή των κρατών που τις γνωρίζουμε πολύ αργότερα. Sorry αγάπη. Την ξαναπάτησα μαλάκα. Αυτή φταίει. Πάει σαν χαζί. Το να πούμε ότι η επιστήμη και η θρησκεία έχουν την τάδε ή τη δίνα σχέση ή ακόμα χειρότερα ότι πάντα είχαν έρχθρα, αγνοεί παντελώς το πώς δημιουργούνται αυτά τα συστήματα γνώσης, το πότε και το πώς κάποτε οι εκφραστές του ενός ήταν αυθεντίες και εκφραστές και του άλλου, έτσι. Όπως φερειπίν ο Νεύτωνας, ο Θαλής, ο Γκρέγκορ Μέντελ, κάποια τυχαία ονόματα, ασήμαντα. Το να προβάλλουμε τις σημερινές προκαταλήψεις για τις κατηγορίες που χρησιμοποιούμε. Επιστήμη, θρησκεία, φύλο, χώρος, χρόνος, θρέψη, νόμος, οτιδήποτε κατηγορία. Πίσω στο παρελθόν λέγεται αναχρονισμός και γενικά είναι το πιο τζιζ κακά πραγματάκι που μπορούμε να κάνουμε μελετώντας ή γράφοντας ιστορία. Η θρησκεία ξεκινάει και στην πλειονότητα της ιστορίας της παραμένει μέχρι τον 20ο αιώνα μια χριστιανοκεντρική λέξη που έχει να κάνει με την εσωτερική πίστη, τα συστήματα ηθικής που αποδέχεται κάθε ψυχούλα, τις αρετές και τις πρακτικές που καλλιεργεί στον εαυτό του. Δεν ήταν ποτέ σε τόσο έντονη ενασχόληση με την κανονικοποίηση, τη συστηματοποίηση της λατρείας και του κόσμου. Ο Άγιος Αυγουστίνος, όχι ο Ζηθοποιός, λέει πως δεν κάνει καμία διαφορά αν οι άνθρωποι λατρεύουν με διαφορετικές τελετουργίες, οι οποίες ταιριάζουν με τον εκάστοτε χρόνο και τόπο τους, αρκεί αυτό που λατρεύεται να είναι ιερό. Και αυτή την ατάκα συνεχίζει ο ουμανιστής πλατωνιστής Μαρτσίλιο Φιτσίνο από τον 15ο αιώνα, λέγοντας πως κάθε θρησκεία έχει κάτι καλό εντός της, αρκεί να την κατευθύνουμε προς το Θεό, τον δημιουργό των πάντων. Άπαξ και αυτό συμβαίνει, είναι πραγματική χριστιανική θρησκεία. Η ορολογία θρησκεία και ειδικά ο πληθυντικός της θρησκείες αρχίζουν να εμφανίζονται εκτενέστερα τον 16ο αιώνα, όπου και παρατηρούμε αυτή την εσωτερική πίστη να μετατρέπεται σε αντικείμενο που πρέπει να εξωτερικευθεί και να επικοινωνηθεί. Και παίζει να παίξανε λίγο ρόλο και οι ιεραποστολές στις γενοκτονημένες απικίες, λέω εγώ τώρα. Καθώς αυτό συμβαίνει ταυτόχρονα με την τεράστια επέκταση της φυσικής φιλοσοφίας, γιατί είδαμε και λίγο πέρα από τη μύτη μας ως Δύση, ευτυχώς σταμάτησε αρκετά γρήγορα αυτό. Αρχίζουν και σχηματίζονται οι κατηγορίες θρησκεία και επιστήμη. Με τη σειρά της η επιστήμη πρέπει να ξεκαθαριστεί ότι δεν είχε καμία σχέση με τη μορφή που ξέρουμε να αποκτά από το 18ο αιώνα και καθιερώνεται ως Big Science με το Manhattan Project της ατομικής βόμβας. Η επιστήμη δεν ήταν συστηματοποιημένη δομή γνώσης, ήταν το skill του να βγάζεις λογικά συμπεράσματα από γενικότερες προκείμενες που καμιά φορά βασιζόταν και στην παρατήρηση. Ήταν μια συνήθεια η οποία ήθελε πρόβες για να γίνει καλύτερη και αυτή ήταν η κοινώς αποδεκτή περιγραφή της πρακτικής στην αναγέννηση και μέχρι το 1680 κάτι τι. Και ο ίδιος ο Ντεκάρτ λέει πως η scientia στα λατινικά είναι η ικανότητα να λύνεις κάθε πρόβλημα. Σε περίπτωση που δεν το ακούτε, δεν λέει τίποτα για την πάταξη των δυσιδαιμονιών, ξέρω εγώ, ή για το πόσο γαμάει η εξέλιξη και ο αθεϊσμός. Και τι λογιόταν για επιστήμη back then. Μερικές αναφορές σε βιβλία από το 15ο μέχρι και το 18ο αιώνα. Αυτό είναι καζανάκι, δεν ξέρω αν θα ακουστεί έτσι.
Θα ακουστεί. Μπορούμε να το βοηθήσουμε. Θα ακουστεί. Μερικές αναφορές από βιβλία του 15ου μέχρι 18ου αιώνα είναι ιατρική, λογική, χειρουργική, μαθηματικά, λογιστική, αρχιτεκτονική, γεωγραφία, ναυσιπλοεία, άμυνα, μουσική, επετεία, ναι, είναι επιστήμη. Και υπάρχουν και αναφορές για την επιστήμη των αγγέλων, της κολακίας. Και επειδή μιλάμε κυρίως για Άγγλους, υπάρχει και μία αναφορά που μιλάει για την επιστήμη του μεθυσιού. Σε παραλληλία με την εξωτερικεύση της θρησκείας, έτσι και η επιστήμη αποκτά το χαρακτηριστικό που το σκύλ επίλυσης προβλημάτων πρέπει να ανταποκρίνεται σε ένα δομημένο σύστημα γνώσης με συνεπείς μεθόδους και προκείμενες εξωτερικές όμως του ατόμου πλέον. Τα παίρνουμε όλα της μετρητής απλά επειδή τα είπε κάποιος τότε? Προφανώς και όχι. Καθύστεροι που εκδίδονταν τα έργα τους υπήρχαν πάντα. Εδώ έβγαλε βιβλίο Τσίπρας. Όμως η Οξφόρδη τον 19ο αιώνα χρησιμοποιεί τη λέξη επιστήμη για να περιγράψει διάφορα κομμάτια του προγράμματος φιλοσοφίας. Και μιλάμε για την εποχή που η λέξη επιστήμη έχει ήδη αρχίσει να επικεντρώνεται στις φυσικές επιστήμεθα. Η μεγάλη ατάκα του Χάρισον που θέλω να συγκρατήσουμε από εδώ και πέρα είναι η εξής. Πως πριν τη μοντέρνα εποχή η επιστήμη ήταν μια νοητική συνήθεια, ενώ η θρησκεία ήταν μια ηθική συνήθεια. Αλλά για να στήσουμε τις επικράτειες της επιστήμης και της θρησκείας, να τις κάνουμε εχθρικές μεταξύ τους όπως την αναζήτηση κάθε ακέραίου αφηγήματος, η ιστορία δεν βολεύει. Πρέπει να ψευδολογήσουμε, να ξεχάσουμε, να αφαιρέσουμε, αλλιώς η οντότητα που πάμε να ιδρύσουμε, είτε λέγεται επιστήμη, είτε θρησκεία, είτε Ελλάδα, είτε ταυτότητα, π.χ., θα είναι σαθρή, θα έχει τρύπες, θα είναι ασυνεχής, πραγματική. Δεν μας κάνει. Θέλουμε κάτι δήθεν στιβαρό και δήθεν σαφές για να βρει τον εαυτό του κάθε κολόγιδο σαν και εσάς εκεί μέσα. Το ωραίο που θέλω να δούμε όμως είναι ακόμα πιο πίσω. 1ο αιώνα μετά Χριστόν. Και το λέει ο Πτολεμαίος στο μνημειοδέστερο επιστημονικό σύγγραμμα μετά τα πριγκίπια του Νεύτωνα και το κεφάλαιο του Μάρξ, ονόματι Αλμαγέστη. Και γράφει, με αναφορά την ενάρετη επαφή της πράξης και του χαρακτήρα, η μαθηματική αστρονομία πάνω από όλα τα πράγματα μπορεί να κάνει τους ανθρώπους να δουν καθαρά. Από τη συνέπεια, την τάξη, τη συμμετρία και την ηρεμία που σχετίζεται με το θεϊκό στοιχείο, μπορεί να κάνει τους ακόλουθους, τις εραστές αυτής της θεϊκής ομορφιάς, να τους κάνει να νιώσουν οικία, να αναμορφώσουν τις φύσεις τους σαν να πλησιάζουν μια πνευματική κατάσταση. Μάγκες, ο Πτολεμαίος είναι σε φάση ότι η τότε θεωρούμενη ως επιστημονική μελέτη των ουρανών προάγει ηθικές και θρησκευτικές ποιότητες μέσα στον άνθρωπο. Πόσο γαμημένα κούλ ότι δεν υπάρχει καν η διάκριση. Και μιλάμε για τα αστέρια. Αλλά σίγουρα ο Γιουβάλ Παπαροχαράρη που πουλάει τις παρερμηνίες του στην εξέλιξη θα έχει περισσότερο δίκιο απλά επειδή τον πατάνε like τα τεχνοκρατικά βλαμμένα που ζουν στο TikTok. Και με βατήρα αυτή την ατάκα, πάμε να ξαναβουτήξουμε στη θάλασσα του Ισλάμ. Fast forward 600 χρόνια μπροστά, στην εποχή του Κορανίου, παίζουν διάφορες τεράστιες ατάκες, οι οποίες λέγονται αγιάτ, δεν λέγονται ατάκες, ζωά, σεβαστείτε κάποια πράγματα, που αλλάζουν την ιστορία του κόσμου. Στη δεύτερη και την έκτη σούρα, τα κεφάλαια του Κορανίου, βλέπουμε το πώς η αναζήτηση της γνώσης είναι η βάση για την εξήμνηση του Θεού. Και εκεί ακριβώς έρχεται ο οίκος της σοφίας, Μπαΐτ Αλ-Χικμά. Ένας θεσμός που δημιουργείται από τον Χαλίφη Αρασίδ στη Βαγδάτη περί το 790 μετά Χριστόν, και ενώ ξεκινάει ως ιδιωτική βιβλιοθήκη επί χαλιφίας του Αλ Μαμούν, και όποιος γελάσει με το όνομα τον γαμίσαμε, μετατρέπεται σε δημόσια ακαδημία. Καταστρέφεται δυστυχώς το 1258 με την έλευση του... δεν θυμάμαι ποιανού Χάν, δεν το έχω σημειώσει. Κάποιου Χάν. Των Μογγόλων στη Βαγδάτη. Και η φάση του οίκου της σοφίας είναι βασικά το απάβγασμα. Έχει τρελαθεί. Λοιπόν, ο οίκος της σοφίας μας τι είχα σκάσει τώρα, άντε. Καταστρέφεται το 1258 όταν μπαίνουν οι Μογγόλοι στη Βαγδάτη. Και η φάση του ποια είναι? Είναι βασικά το απάβγασμα μιας χρόνιας προσπάθειας προώθησης της γνώσης και των κειμένων μέσα στις αραβικές κοινωνίες. Και κάτι η πόρωσή τους με το γραπτό λόγο, κάτι η υιοθέτηση της χαρτοποιίας των Κινέζων από τους Σουμαγιάδες, κάτι πώς οι Αβασίδες, η επόμενη δυναστεία, έρχονταν από μια παράδοση που είχε μούρλα να μεταφράζει το γραπτό λόγο. Παίρνει και λίγο έμπνευση από την ήδη υπάρχουσα μεταφραστική δραστηριότητα της Συρίας που είχε προπολού εγκολπώσει όλους τους διανοούμενους που διέφυγαν από τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία μετά το κλείσιμο της Ακαδημίας από τον Ιουστινιανό. Τεσπά, στείλουν αυτό το θεσμό.
Και καταλήγει η Βαγδάτη να είναι ο αδιαμφισβήτητος πυρήνας ακαδημαϊκής δραστηριότητας στο Μεσαίωνα. Και η φασάρα είναι ότι δεν ξέρουμε καν αν υπήρχε όντως σαν κτίριο και όχι σαν απλά μια κοινότητα. Και εκεί αναλαμβάνουν δράση κάποια ιερά τέρατα της επιστήμης που μπορείτε να τα βρείτε και στο πρώτο τελευταίο Assassin's Creed. Ο Αλ-Χουαρίσμι, ο Αλ-Κίντι, ο Αλ-Ίντρisi, ο Αλ-Ζαχίζ, η αδελφή Μπανου Μούσα, ο Χουνέιν Αλιμπάντι, ο Αβικένας, ο Αβερόης, ο Αλ-Γκαζάλι, ο Ουμάρ Χαγιάμ, δεν ξέρω, παρανοϊκός πλούτος, μαλάκες. Και εκεί μέσα μεταφράζονται και αναμφίλεκτα διασώζονται ο Αριστοτέλης, ο Πυθαγόρας, ο Πλάτωνας, ο Πλωτίνος, ο Ιπποκράτης, ο Βραχμαγκούπτα, ο Γαληνός, ο Πτολεμαίος, ο Αριαμπάτα και δεν πιάνουμε καν το μη φιλοσοφικό λόγο. Τύπου απλά ψάξτε το, είναι παρανοϊκός ο πλούτος στην Βαγδάτη από το 762 μέχρι το 1258. Συνεχίζεται η παράδοση, ψαχτείτε με George Saliba του Κολούμπια και Ισλαμική επιστήμη. Τέλος πάντων, στον Νίκο της Σοφίας, ένα θρησκευτικοπολιτικό θεσμό, ένα κεντρικό φασουλίν που μελετάτε είναι η Γίλν. Τι είναι Γίλν? Τεράστια κουβέντα. Η λέξη προέρχεται από τη ρίζα γαλέμα που έχει να κάνει με τη γνώση και μεταφράζεται στα αγγλικά συνήθως ως science, όχι knowledge. Αναφέρεται δηλαδή σε ένα συστηματοποιημένο, ελέγξιμο και επικοινωνήσιμο σύστημα γνώσης. Η Γίλμ έχει δύο πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία ως λέξη. Το πρώτο είναι ότι η βασική υπόθεση για την ετυμολογία της, του Franz Rosenthal, μας λέει πως μάλλον προέρχεται από την νότια Αραβική Χερσόνησο και μια εποχή στην οποία μεταφραζόταν σε σηματοδοτώ και όχι γνωρίζω ή επίσταμε. Και ας κρατήσουμε υπόψη το πόσο κεντρική είναι η σηματοδότηση ως πρακτική για την επιβίωση στην αχανή έρημο και πως το να σηματοδοτείς σωστά απαιτεί να γνωρίζεις. Και ας ξαναγυρίσουμε στο Κοράνι σε όσες αγιάτ λένε ότι τα σημάδια είναι εκεί για όσους θέλουν να δουν, με αναφορά τις αποδείξεις για την ύπαρξη του Θεού. Τα σημάδια αυτά είναι η ίδια η φύση, είναι οι κανονικότητές της κατά το Κοράνι προνοιακά πλασμένες για χάρη του ανθρώπου και προς ανακάλυψή τους από αυτόν. Πρέπει όμως σε περίπτωση που μελετήσουμε την ιστορία της Ισλαμικής επιστήμης να κατανοήσουμε πως μέχρι αρκετά αργότερα από τη συγγραφή του Κορανίου η Γίλμ αποτυπώνει ένα αφηρημένο νόημα. Δεν έχει να κάνει με υλικά δεδομένα. Αν έστω δεχτούμε ότι η επιστήμη όπως τη γνωρίζουμε ακόμα και σήμερα οφείλει να μιλάει στο εμπειρικό επίπεδο. Το δεύτερο γαμιστερό στοιχείο της Γίλμ είναι πως ναι μεν χρησιμοποιείται φερρυπίν για την αστρονομία, Γίλμ αλ-Χαγιά, Γίλμ αλ-Φαλάκ, μα είναι και η μόνη λέξη που χρησιμοποιείται με αναφορά τη γνώση του Θεού. Και υπάρχει μια τεράστια συζήτηση για το αν στο Κοράνι αναφερόμαστε στη γνώση που ανήκει στο Θεό και μας τη χαρίζει ή την κατακτάμε και πόσο γαμάει η θεολογία. Στη γνώση που έχουμε εμείς για τα στοιχεία περί του Θεού ή στο να γνωρίζουμε ή αν έχουμε τη δυνατότητα να γνωρίσουμε τον Θεό αφεαυτό. Αν τα σημάδια του Θεού στη φύση είναι οι κανονικότητές της, αν αυτό είναι ο τρόπος να γνωρίζουμε αληθινά την ίδια τη φύση, αν δηλαδή μπορούμε να αποκτήσουμε επιστημονική γνώση, τότε αυτή η γνώση είναι εξορισμού θρησκευτική. Μέσα από την επιστημονική αναζήτηση θρησκευόμαστε, πιστεύουμε. Η κατάκτηση λοιπόν της επιστημονικής γνώσης είναι χρέος κάθε πιστού μουσουλμάνου. Και αυτό το δέχονταν πλήρως ως προκείμενη της πίστης τους οι μουσουλμάνοι μέχρι και τύπου το 15ο αιώνα. Τώρα το ενδιαφέρον για μένα και για σας μικρά γαμιόλια παρουσιάζεται στην περίπτωση της αστρολογίας, της Γίλμ αλ-Νουζούμ. Γαμώ την Παναγία μου, χάνω τη γραμμή ρε μαλάκα. Τι χάνεις, έχει κουραστεί το μάτι μου. Λογικό ρε μαλάκα. Από την ελληνιστική περίοδο του Πτολεμαίου έως και τον 14ο-15ο αιώνα που η αναγέννηση οικειοποιείται την Ισλαμική γνώση περί των άστρων. Και απλά και μόνο επειδή μπαίνει η λεξούλα Γίλμ στη μέση, έχουμε την πιο καθαρή σύνδεση της επιστήμης, όπως νοείται στο Ισλαμικό πλαίσιο της εποχής, και της θρησκείας. Και εντωμεταξύ στάνταρ θα βγει κάθε μαλακουέρδο και θα πει ναι, προφανώς και συνδέονται γιατί οι δυσιδαιμονίες της θρησκείας συνάδουν φουλ με της αστρολογίας ή το επικότερο ότι οι μουσουλμάνοι ήταν πάντα καθυστερημένοι και προληπτικοί, πώς να μην συνδέσουν τα ζώδια με το Κοράνι και αντίστοιχα. Πρώτον, είστε πιο μολυσματικοί από ότι οι βόθροι στο Τσέρνομπιλ. Δεύτερον, ό,τι και να πείτε, legit, το έχουμε ακούσει σε αμφιθέατρα από ανθρώπους που συγκαλύπτουν το ρατσισμούλι τους με αυνανιστικά διδακτορικά. Οπότε δεν πρωτοτυπείτε και σας έχω βαρεθεί πάρα πολύ και πούλο, ξέρω εγώ. Όσοι έχετε κατανοήσει ότι η επιστήμη ως πρακτική και ως κοινωνικό φαινόμενο αλλάζει και αναμορφώνεται μέσα στην ιστορία, λοιπόν, αστρολογία στο μεσαιωνικό Ισλάμ, και θα πέσει ένα τεράστιο όνομα στο τραπέζι, Αμπού Μασσάρ Ζαφάρ
Ibn Muhammad Ibn Umar al-Balkhi, ή απλά Αμπού Μασάρ, γιατί το κατακρεούργησα. Αυτό το τυπάκι παίρνει τη μεγίστη του Πτολεμαίου και της ξεσκίζει την Παναγία ανάποδα και γράφει το μνημειώδες έργο του Kitab al-Mudkal al-Kabir fi Ghilm an-Nujum. Τη μεγάλη εισαγωγή στην επιστήμη των άστρων, περίπου το 850 μετά Χριστόν. Εσείς μπορείτε να βρείτε σε ρώσικους σερβερ την εξαιρετική μετάφραση του Charles Burnett και του Keiji Yamamoto από το 2019. Και σε αυτό το βιβλιαράκι ο Αμπού Μασάρ ορίζει την αστρολογία ως η γνώση της φύσης κάθε πλανήτη και κάθε σφαίρας και της ιδιότητας των ενδείξεών τους και τι ανατέλει και λαμβάνει χώρα ως αποτέλεσμα των δυνάμεων των διαφορετικών κινήσεων και του φυσικού αποτυπώματος σε αυτόν τον υποσελήνιο κόσμο με αναφορά στη διαφορά των φορών και των αλλαγών της φύσης, δηλαδή φωτιάς, αέρα, νερού και γης, και το αποτύπωμά τους στα ξεχωριστά ζώα, φυτά και ορυκτά που αναδύονται από αυτές τις φύσεις. Οι πληροφορίες για αυτό το δεύτερο είδος, δηλαδή της επιστήμης της αστρολογίας, προέρχονται από το πρώτο είδος της επιστήμης των άστρων, την επιστήμη του σύμπαντος. Τα απορίσματα της αστρολογίας που δεν είναι άμεσα προφανή απορρέουν μέσω λογικών επιχειρημάτων από τη φύση των σωμάτων και των κινήσεών τους. Μόνο οι άνθρωποι που είναι μακριά από τη γνώση, τη διάκριση και το στοχασμό επί των συνθηκών των ουράνιων σωμάτων απορρίπτουν αυτό το είδος αστρικής επιστήμης. Απέναντι σε αυτή την ομάδα που δεν δέχονται τα πορίσματα της αστρολογίας, ο Αμπού Μασάρ θα προσπαθήσει να εδραιώσει την ανωτερότητα της αστρολογίας. Εντός του κοσμολογικού πλαισίου που παραλαμβάνει από τον Αριστοτέλη, ο Μαν μας φτύνει το πώς οι κινήσεις του ήλιου, της σελήνης, των πλανητών ασκούν την επιρροή τους πάνω στις φύσεις και τους χυμούς των επίγειων όντων, καθώς και το ρόλο τους στις αλλαγές του καιρού. Είναι αποτελέσματα της διαφοράς των ουρανών από έτος σε έτος. Οπότε ίσως οι καθυστερημένοι που κοιτάνε τα ζώδια για το πώς θα πάει κάθε ζωδιά, δεν ξέρω, έχουν δίκιο. Αρνούμε, αν και αυτό παίζει πάρα πολύ. Ψάξτε για τις βιοδυναμικές καλλιέργειες, είναι super troll. Αλλά on topic, οι αστρολόγοι που μπορούν να προβλέψουν τις κινήσεις των ουράνιων σωμάτων και γνωρίζουν την επίδρασή τους στον υποσελήνιο κόσμο, στη γη δηλαδή, είναι πολύ κοντά στα επαγγέλματα των γιατρών, των βοσκών, των αγροτών εκείνη την εποχή. Τρεις ειδικότητες που χωρίς να το γνωρίζουν οι ίδιες, σαφώς, αλλά προσπαθούν να χειριστούν και να γνωρίσουν ότι οι αστρολόγοι συνάγουν μέχρι της άμεσης παρατήρησης και μπορούν να προβλέψουν τις αλλαγές δηλαδή στις φύσεις και τους χυμούς, όπως είπαμε, τα αίτια των ασθενειών ή και της κακοκαιρίας. Αυτοί που απορρίπτουν την αστρολογία παραπλανούν τους εαυτούς τους για τον Αμπού Μασάρ, γιατί αν δέχονταν το επιστημονικό στάτους της αστρολογίας θα έπρεπε να τη γνωρίζουν σε βάθος, αφού θα αποδέχονταν και το αλληλένδετό της με τις υπόλοιπες επιστήμες κατά λογική αρχή. Εάν άλλωστε οι γιατροί κατηγορούσαν ή έβρισκαν λάθος την αστρολογία, εφόσον η ιατρική βασίζεται, βασικά είναι αποτέλεσμα της αστρολογίας, θα υπονόμευαν και τους εαυτούς τους. Και αυτό το λέει ο τύπος το 12ο αιώνα, έτσι. Τύπου υπάρχει σαφής γνώση ότι οι γιατροί είναι ξερολίστικα φυτά και άξιοι hate. Εκτός από τους ορθοπαιδικούς που γαμάνε. Είναι εμφανές ότι οι γιατροί και εν γέννη οι αρνητές της αστρολογίας τελικά υπολείπονται βαθιάς γνώσης και επιχειρηματολογίας κατά της αναγκαίας αλήθειας της. Αυτή η γνώση που έχει αποκτηθεί με χρόνιες προσπάθειες, γενιές καταγραφών και παρατήρησης δεν έχει οποιοδήποτε λάθος για το μάνα. Αν ανακύπτουν λάθη, αυτό είναι πρόβλημα του ερμηνευτή, του μελετητή, του αστρολόγου, της ελλειπούς γνώσης αυτουνού. Δεν τραβάει ζόρια ο ουρανός, εσύ είσαι ο χαζός. Είναι σαν και εμένα, σας κράζω γιατί εσείς είστε χαζοί, εγώ μια χαρά τα λέω. Ακόμα και τα λάθη των αστρολόγων δεν είναι πιο συχνά σε σχέση με τα λάθη των άλλων επαγγελμάτων και σίγουρα είναι πολύ πιο αυλαβή. Ενώ τα ωφέλη της είναι αντίστοιχα πολύ πιο επιθυμητά. Και μέσα σε αυτά τα ωφέλη, ο Αμπού Μασάρ ρίχνει και τη χρήση της αστρολογίας από τους φιλοσόφους, την εγγενή συμβουλευτική δυνατότητα της αστρολογίας, που ορίζεται από την ικανότητά της να μιλάει για το δυνατό, όχι μόνο για το αναγκαίο, καθώς και την κοινωνική χρήση της αστρολογίας για την ευδαιμονία των ανθρώπων. Και σκεφτείτε γιατί διαβάζει ζώδια η μάνα σας, μπας και ηρεμήσει η ψυχή της από την απογοήτευση που βλέπει στη μάπα σας. Βάσει των παραπάνω, ο Αμπού Μασάρ προσπαθεί να δείξει την ανωτερότητα της αστρολογίας και ως προς τη χρησιμότητα των μεθόδων της και λόγω της ανωτερότητάς του ως αντικείμενο μελέτης. Οι πλανήτες είναι τα πλέον ευγενή, υψηλά και καταπληκτικά όντα στο αριστοτελικό πλαίσιο που συζητάμε. Η επιστήμη που ασχολείται άμεσα με τη μελέτη τους είναι φούλα ανώτερη σε σχέση με τη γη, είναι η ιατρική, της οποίας τα αντικείμενα είναι παροδικά, θνητά, μεταλλάξιμα, έρχονται και φεύγουν τέλος πάντων, σε αντίθεση με τους πλανήτες που γαμούν διαχρονικά.
Τα αστρικά σώματα είναι προνοιακά πλασμένα από το Θεό και στην τελική δεν θα μπορούσαν να είναι κάτι άλλο, αφού και αυτά ως μέρος της φύσης αποτελούν σημάδι της ύπαρξής του. Και οι ουρανοί και οι επιδράσεις τους γαμάνε οντολογικά σε σχέση επί παραδείγματι με τα φυτά, γιατί τα φυτά και η ύπαρξή τους εξαρτώνται από τις εποχές και τον καιρό που αυτά με τη σειρά τους εξαρτώνται από τις κινήσεις των ουρανών. Παραπλεύρος. Για να είμαστε και εξηγημένοι, ο Αμπού Μασάρ δεν είναι κανένα ζώο σαν και εσάς. Δείχνει ρητά πως τα ζώδια δεν υπάρχουν. Στη μεγάλη εισαγωγή γίνεται σαφές πως οι 48 τότε γνωστοί αστερισμοί υπάρχουν μόνο στη φαντασία μας και απλά αποτελούν ένα εργαλείο για την εξήγηση και την επικοινωνία των ουρανών. Κόφτε λίγο τις μαλακίες με τα καθημερινά οροσκόπια και την παπάτζα, γιατί γελάνε μέχρι και οι μεσαιωνικές πέτρες. Η αστρολογία ήταν σοβαρό πράγμα. Και πού θέλω να καταλήξω με όλο αυτό το information dump. Αφού τσεκάραμε πως η επιστήμη τότε ήταν άρρηκτα συνδεδεμένη με τη θρησκεία και οι παπαριές περί κόντρας ανάμεταξύ των είναι κάτι ημιμαθών παπαρολόγων του δυτικού μοντερνισμού, ας λύγει εδώ αυτό το βίντεο. Κουράστηκα. Λοιπόν, νομίζω μπορούμε να δεχτούμε πως όλες οι θρησκείες έρχονται με έναν από δύο τρόπους. Είτε αναδύονται κοινωνικά και ιστορικά, είτε διαδίδονται μέσω κοινωνικών δικτύων στους πιστούς, είτε η πίστη είναι θεόπνευστη. Έρχεται δηλαδή από το θείο στοιχείο, είναι αναντήρητη και διαδίδεται σε δεύτερο βαθμό μέσω των κοινωνιών. Στην πρώτη περίπτωση μπορούμε να κάνουμε δουλίτσα, να εξετάσουμε κάποιους μηχανισμούς που έχουν προταθεί ανά τα χρόνια, ασχολούνται με την ανάδυση, τη διάδοση και την επίδραση των θρησκειών. Στη δεύτερη περίπτωση είναι τα λιμέρια της θεολογίας. Και παρότι την αγαπώ σαν σπουδή, δεν είμαι ιδιαίτερα μορφωμένος στη φάση της για να παρουσιάσω το οτιδήποτε με αυτοπεποίθηση, χωρίς να έχουν προηγηθεί 2-3 γυριγκίνες, ας πούμε. Τσεκάραμε κάποιες συγκεκριμένες ερωτήσεις, νομίζω, δεν με αφορά να τις απαντήσω διεξοδικά, αυτό είναι δικό σας εγχείρημα, αν και εφόσον σας νοιάζει η φάση. Με κόφτει όμως να φύγετε από αυτό το βίντεο έχοντας ψιλοτσεκάρει για το πόσο μακριά μπορεί να τραβήξει κάτι τόσο φαινομενικά καθημερινό όπως π.χ. η θρησκεία ή το πώς βράζουμε ένα αυγό, γιατί έχει αποδειχθεί βασικά στα περισσότερα μπραντσάδικα πως δεν μπορείτε να το κάνετε. Θα φύγετε από εδώ με μια ατάκα του Γκαμπριέλ Τάρντ και δεν θυμάμαι που το λέει, νομίζω στη μοναδολογία. Αν η φιλοσοφία βασιζόταν όχι στο ρήμα είναι, αλλά στο έχειν, θα είχαν αποφευχθεί πολλοί διάλογοι και άκαρπες προσπάθειες. Το είναι σε περιορίζει στο διακριτό, είναι δεν είναι. Και πολλές φορές σε περιορίζει να μπορείς να μιλήσεις μόνο για τον εαυτό σου. Αν όμως μιλήσουμε με όρους ενέχειας, αν το έχειν είναι το θεμελιώδες γεγονός, εδραιώνεται μία σχέση ανάμεσα σε αυτό που έχει και σε αυτό που έχετε. Τι είναι η θρησκεία? Who gives a fuck? Τι έχει η θρησκεία? Πίστη, κοινότητες, καταπίεση, απελευθέρωση, ενσωμάτωση, τελετουργικά, ό,τι θες έχει, και αυτομάτως αυτή η περιγραφή βάσει των εχόντων μας οδηγεί και την έρευνα. Εν προκειμένου στα στοιχεία της θρησκείας που έχουν να κάνουν με την ιστορία της και την επίδρασή της σε πολιτικά συστήματα, με τη λογική δομή της πίστης, με τη συστηματοποίηση της γνώσης γύρω από τη φύση και το θεϊκό στοιχείο. Όσο θέτουμε ερωτήσεις, τόσο η θρησκεία θα αλλάζει. Και ως άνθρωποι οφείλουμε να ρωτάμε συνέχεια. Και αν είναι να πάρετε ένα πράγμα από εδώ, ας είναι το πώς ο τρόπος με τον οποίο θέτουμε τις ερωτήσεις αλλάζει τις απαντήσεις που θα πάρουμε. Πως η έρευνα αφήνει το αποτύπωμά της πάνω στο οτιδήποτε στη ζωή. Προκειμένου αυτά τα δίπολα, καταπίεση, απελευθέρωση, αυτονομία, υπαγωγή, θρησκεία, επιστήμη, στέκουν? Δεν στέκουν. Αλλά και στις ανθρώπινες σχέσεις η ερώτηση αλλάζει την απάντηση. Χωρίσαμε ή με παράτησε? Ή στα συναισθήματα? Είσαι ερωτευμένος ή απλά έχεις κάβλες? Το πώς θέτεις τις ερωτήσεις θα σου δώσει τις απαντήσεις που αξίζεις. Και δεν αξίζετε τίποτα, αλλά τουλάχιστον μπορείτε να μάθετε να ρωτάτε. Πούλο τώρα, πάω να φάω. Η βιβλιογραφία από κάτω.